Φαντάσου να ανοίγεις τη βρύση και να μην βγαίνει τίποτα. Ούτε μία σταγόνα. Όχι για λίγες ώρες, αλλά για πάντα. Το 2018 το Cape Town της Νότιας Αφρικής βρέθηκε μια ανάσα πριν το απόλυτο αδιέξοδο. Η κυβέρνηση ανακοίνωσε επίσημα την ημέρα 0. Την ημέρα που όλες οι βρύσες της πόλης θα σφραγίζονταν και κάθε πολίτης θα περιοριζόταν σε 25 λίτρα την ημέρα. Λιγότερα από όσα χρειάζονται για ένα απλό ντους. Ο κόσμος έτρεχε στα σούπερ μάρκετ για να αγοράσει γεφελωμένα νερά. Γραμμές σχηματίζονταν γύρω από βρύσες. Ο στρατός προετοιμαζόταν να περιφρουρήσει τα εναπομείναντα αποθέματα. Και τότε όλος ο κόσμος αναρωτήθηκε: μπορεί να συμβεί και εδώ? Μπορεί το νερό, αυτό το φαινομενικά ανεξάρτητο αγαθό, να τελειώσει? Η γη είναι πράγματι γεμάτη νερό. Το 71% της επιφάνειας καλύπτεται από αυτό. Αλλά μόνο το 2,5% είναι γλυκό και λιγότερο, το 0,007% του συνολικού νερού, είναι εύκολα διαθέσιμο για ανθρώπινη χρήση. Το υπόλοιπο βρίσκεται σε παγετώνες, σε βάθη χιλιόμετρων ή είναι παγιδευμένο σε εδάφη που δεν επιτρέπουν άντληση. Το νερό τεχνικά δεν τελειώνει, κυκλοφορεί στον υδρολογικό κύκλο. Εξάτμιση, συμπίκνωση, βροχή, υπόγεια απορρόφηση, επιστροφή στη θάλασσα. Όμως η ποιότητά του καταστρέφεται. Ποτάμια μολύνονται με τοξικά χημικά, πλαστικά και βαρέα μέταλλα. Λίμνες αποξηραίνονται από εντατική χρήση και η πρόσβαση μειώνεται διαρκώς. Η ανισότητα στην πρόσβαση του νερού είναι συγκλονιστική. Σύμφωνα με τη UNICEF και το Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, 2,2 δισεκατομμύρια άνθρωποι δεν έχουν πρόσβαση σε ασφαλές πόσιμο νερό στο σπίτι τους. Και πάνω από 700 εκατομμύρια ζουν χωρίς καθόλου καθαρό νερό, δηλαδή εξαρτώνται από λίμνες, λάσπες και πηγές γεμάτες παθογόνα. Ενδεικτικά, στην υποσαχάρια Αφρική, γυναίκες και παιδιά περπατούν κατά μέσο όρο 6 χιλιόμετρα την ημέρα για νερό. Στην Ασία, ο ποταμός Γάγκης, η ιερός εκατομμύρια, είναι ένας από τους πιο μολυσμένους στον κόσμο, γεμάτος με ανθρώπινα απόβλητα, βιομηχανικά λίμματα και πλαστικά. Την ίδια στιγμή στον ανεπτυγμένο κόσμο, μόνο για ένα μπέργκερ καταναλώνονται αρκετά λίτρα νερού σε όλες τις φάσεις παραγωγής. Η γεωργία χρησιμοποιεί το 70% του διαθέσιμου γλυκού νερού παγκοσμίως, κυρίως σε εντατικές καλλιέργειες όπως το βαμβάκι, που απαιτεί τεράστιες ποσότητες. Οι υδροφορείς, δηλαδή τα υπόγεια τεπόζιτα νερού, αντλούνται ανεξέλεγκτα. Ο υδροφορέας Ογκαλάδα στη ΣΥΠΑ, που στηρίζει 8 πολιτείες, έχει χάσει πάνω από 30% του νερού του από τη δεκαετία του 50. Στην Ινδία, πάνω από 21 μεγάλες πόλεις προβλέπεται να ξεμείνουν από το υπόγειο νερό τους ως το 2030. Η Τσενάη ήδη το έζησε. Η υπεράντληση καταστρέφει και το έδαφος. Δημιουργούνται καταιγίσεις, ρογμές και αλατότητα. Το νερό δεν είναι μόνο αγαθό, είναι μέσο εξουσίας. Η Αιθιοπία ολοκλήρωσε ένα τεράστιο φράγμα στον Νείλο, προκαλώντας την οργή της Αιγύπτου, που εξαρτάται 95% από το νερό του. Η Τουρκία με το φράγμα Ατατούρκ ελέγχει τις ροές του Εφράτη προς τη Συρία και το Ιράκ, μειώνοντας σημαντικά την ποσότητα νερού που φτάνει εκεί. Η Ινδία και το Πακιστάν βρίσκονται σε ένταση εδώ και δεκαετίες για το νερό του ποταμού Ινδού. Η Ινδία έχει ήδη κατασκευάσει φράγματα που το Πακιστάν θεωρεί κρυφό όπλο. Σύμφωνα με το Pacific Institute, έχουν καταγραφεί πάνω από 500 ένοπλες πολιτικές συγκρούσεις σχετικές με το νερό από το 2000 έως και σήμερα. Υπάρχει όμως φως. Η Ισπανία λειτουργεί πάνω από 900 μονάδες αφαλάτωσης που τροφοδοτούν πόλεις και καλλιέργειες. Η Σικαμπούρη καλύπτει το 40% των αναγκών της με ανακύκλωση λιμάτων σε απόλυτα πόσιμο νερό. Το Ισραήλ, παγκόσμιος ηγέτης, ανακυκλώνει το 90% των λιμάτων του, το υψηλότερο ποσοστό στον κόσμο. Υπάρχουν τεχνολογίες συμπίκνωσης νερού από την ατμόσφαιρα που ήδη χρησιμοποιούνται σε ερημικές περιοχές όπως το Ντουμπάι. Όμως όλα αυτά έχουν κόστος, ενεργειακές απαιτήσεις και συχνά είναι απρόσθετα για τις φτωχότερες χώρες. Δεν χρειάζεται να περιμένουμε τις κυβερνήσεις. Μπορούμε να ξεκινήσουμε τώρα. Κλείσε τη βρύση όταν δεν τη χρειάζεσαι. Μείωσε τα προϊόντα με μεγάλο εντατικό αποτύπωμα. Ενημερώσου, εκπαίδευσε, δίδαξε.
Στήριξε πολιτικές και κινήσεις που προστατεύουν τα υδάτινα αποθέματα. Και πάνω απ' όλα, θυμήσου, ο πλανήτης δεν είναι κληρονομιά από τους προγόνους μας. Είναι δανεικός από τα παιδιά μας. Ας τους αφήσουμε ένα κόσμο με καθαρό νερό, καθαρό μέλλον και ανοιχτές δυνατότητες. Το νερό δεν θα τελειώσει από τη γη, αλλά μπορεί να τελειώσει για μας. Όχι επειδή εξαφανίστηκε, αλλά επειδή το καταχραστήκαμε, το μολύναμε, το ξεχάσαμε. Και τότε ίσως καταλάβουμε την πραγματική του αξία, την ημέρα που δεν θα μπορούμε να το έχουμε. Εάν βρήκες αυτό το βίντεο χρήσιμο, κάνε εγγραφή και μοιράσου τον. Γράψε μου στα σχόλια, εσένα τι σε ανησυχεί περισσότερο για το μέλλον του νερού.